Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Με αφορμή την ανατροπή του δικτατορικού καθεστώτος που είχε επικρατήσει στο κύκνιο άσμα της Σοβιετικής Ένωσης και που η ανατροπή του πραγματοποιήθηκε την 21η Αυγούστου του 1991, το θέμα του σημερινού βίντεο είναι η βιογραφία του πρώτου προέδρου της Ρωσίας, του Μπόρις Γέλτσιν, ο οποίος είχε πρωταγωνιστήσει στα γεγονότα της εποχής εκείνης και στην ίδρυση της Ρωσικής Ομοσπονδίας, όπως είναι η επίσημη ονομασία του σύγχρονου ρωσικού κράτους. Ο Γέλτσιν ήταν μια προσωπικότητα που επικρίθηκε έντονα τόσο εντός της χώρας του όσο και εκτός, με κυριότερες τις κατηγορίες περί αλκοολισμού, διαφθοράς και αυταρχικότητας. Στον αντίποδα, οι υποστηρικτές του Γέλτσιν τον θεωρούσαν ως μια προοδευτικά πολιτικά φυσιογνωμία που αναμόρφωσε την παρικμασμένη χώρα του και μέσα από δημοκρατικές διαδικασίες την εισήγαγε στον 21ο αιώνα. Ποιος όμως ήταν στην πραγματικότητα ο Μπόρις Γέλτσιν? Ας ξετυλίξουμε το νήμα της ζωής του από την αρχή. Ο Μπόρις γεννήθηκε την 1η Φεβρουαρίου του 1931 σε ένα μικρό χωριό ονόματι Μπούτκα στα Ουράλια, στην νοτιοδυτική Σοβιετική Ένωση. Ήταν το πρώτο από τα 3 παιδιά που θα αποκτούσε η οικογένειά του. Η οικογένεια Γέλτσιν ήταν ρωσικής καταγωγής και ζούσε στο συγκεκριμένο χωριό τουλάχιστον τους 2 τελευταίους αιώνες. Ο πατέρας του Μπόρις ήταν ο Νικολάη, ο οποίος ήταν ένας τυπικός άνδρας και σύζυγος της εποχής του και του τόπου του, ο οποίος συχνά ξυλοκοπούσε τη σύζυγο και τα παιδιά του. Ο παππούς του Μπόρις, ο πατέρας του πατέρα του, ήταν ένας ευκατάστατος γεωκτήμονας. Όμως, την εποχή που γεννήθηκε ο Μπόρις, είχε ξεκινήσει ήδη η κολεκτιβοποίηση από το σταλινικό καθεστώς στην Σοβιετική Ένωση, δηλαδή η δίμευση των καλλιεργητικών γεών και η μετατροπή των ιδιοκτητών σε παροίκους. Ο παππούς του Μπόρις, επειδή ήταν αντίθετος με τις σταλινικές πρακτικές, εξορίστηκε και πέθανε στην εξορία του 1936. Την ίδια χρονιά που εξορίστηκε ο παππούς του Μπόρις, ο πατέρας του φυλακίστηκε για 3 χρόνια και υποχρεώθηκε να παραμείνει σε στρατόπεδο εργασίας. Την ίδια χρονιά που εξορίστηκε ο παππούς του Μπόρις, ο πατέρας του φυλακίστηκε για αντισοβιετική προπαγάνδα και καταδικάστηκε σε 3ετή εγκλεισμό σε στρατόπεδο εργασίας, ενώ η υπόλοιπη οικογένεια εκδιώχθηκε από την οικία της με αποτέλεσμα αυτή να φιλοξενηθεί σε διάφορους φίλους. Από τα πρώτα του χρόνια στο δημοτικό σχολείο, ο μικρός Μπόρις έδειξε τις ηγετικές του ικανότητες και εκλεγόταν επανειλημμένα επιθεωρητής της τάξης του από τους συμμαθητές του. Στο γυμνάσιο έδειξε ιδιαίτερη έφεση στον αθλητισμό και αναδείχθηκε αρχηγός της ομάδας βόλεϊ του σχολείου. Ο έφηβος Μπόρις ήταν ένας ευφυής πλακατζής και απολάμβανε να κάνει φάρσες στους συμμαθητές του, όμως κάποια στιγμή ξέφυγε από τα όρια. Εκεί που έπαιζε με μια χειρομοβίδα, αυτή ανατινάχθηκε στα χέρια του με αποτέλεσμα να ακροτηριαστούν τα 2 δάχτυλα του αριστερού του χεριού, ο αντίχειρας και ο δείκτης. Μία ακόμη ασχολία του ήταν οι πεζοπορίες στη φύση. Μάλιστα τους καλοκαιρινούς μήνες πήγαινε μαζί με τους φίλους του και χανόταν για εβδομάδες μέσα στα βουνά και στις λίμνες της περιοχής του. Το 1949 ξεκίνησε να φοιτά στο Πολυτεχνικό Ινστιτούτο Ουραλίων στην Σχολή Βιομηχανικής και Πολιτικής Μηχανικής. Στο πλαίσιο των υποχρεωτικών μαθημάτων του ήταν και η μελέτη του μαρξιστικού λεϊνιστικού δόγματος, καθώς και η εκμάθηση μιας ξένης γλώσσας, την οποία θα επέλεγε ο κάθε μαθητής. Ο Γέλτσιν επέλεξε τη γερμανική γλώσσα, αλλά ποτέ δεν κατάφερε να την μιλήσει απτέστως. Συνάμα όσο φοιτούσε, εργάστηκε ως φορτοεκφορτωτής εμπορευμάτων στον τοπικό σιδηροδρομικό σταθμό. Στα φοιτητικά του χρόνια ασχολήθηκε και πάλι με τον αθλητισμό, ενώ δεν είχε καμία επαφή με την πολιτική ή με το κομμουνιστικό κόμμα. Μάλιστα γύρισε ολόκληρη τη Σοβιετική Ένωση ταξιδεύοντας με οτοστόπ, ενώ τότε ανέπτυξε και μία σχέση με την συμφοιτήτριά του, την Ναΐνα Γκύρινα, με την οποία και παντρεύτηκε αργότερα μετά από την αποφοίτησή του. Την ίδια χρονιά που αποφοίτησε, το 1956, ξεκίνησε να εργάζεται στις κατασκευές.
Στη Σοβιετική Ένωση δεν υπήρχαν ιδιωτικές εταιρείες, παρά τα πάντα ελέγχονταν από το κράτος. Ο Γέλτσιν λοιπόν πέρασε από όλα τα πόστα του συγκεκριμένου οργανισμού και σύντομα προήλθε στη θέση του επιθεωρητή εργασίας. Μέσα από τη δουλειά του διαπίστωσε το μεγαλύτερο πρόβλημα που αποσάρθρωνε σταδιακά τη Σοβιετική κοινωνία. Αυτό ήταν η έλλειψη κινήτρων των εργαζομένων με αποτέλεσμα την ανάπτυξη της διαφθοράς και της κατάθλιψης. Εκείνη ακριβώς τη χρονική περίοδο ο Γέλτσιν εθίστηκε στον αλκοολισμό. Για αυτούς τους λόγους αποφάσισε να αλλάξει εργασιακό περιβάλλον. Βρήκε δουλειά σε ένα επιστημονικό ερευνητικό ίδρυμα όπου παρέμεινε για τα επόμενα 29 χρόνια της ζωής του. Στην οικογενειακή του ζωή έως το 1960 θα αποκτούσε 2 κόρες. Το 1961 και σε ηλικία 30 ετών ο Γέλτσιν εγγράφηκε για πρώτη φορά μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ο λόγος που προέβησε αυτήν την ενέργεια δεν ήταν ιδεολογικός, αφού ποτέ ως τότε δεν είχε ασχοληθεί με τα πολιτικά. Όμως μόνο με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε να εξελιχθεί επαγγελματικά μέσα σε αυτό το καθεστώς. Πράγματι μετά από 4 χρόνια κατάφερε να γίνει διευθυντής του οικοδομικού συνεταιρισμού. Ο Γέλτσιν είχε τη φήμη του εργατικού, του συνεπούς και του αποτελεσματικού, πετυχαίνοντας όποιον στόχο είχε θέσει. Στα τέλη της δεκαετίας του 1960 επετράπη στον Γέλτσιν να ταξιδέψει στην καπιταλιστική Δύση για πρώτη φορά στη ζωή του. Έτσι επισκέφθηκε τη Γαλλία. Εν τω μεταξύ ο Γέλτσιν ανερχόταν ολοένα και σε πιο υψηλά αξιώματα στην τοπική κομματική οργάνωση του Σβερντλόβσκ, μια περιφέρεια με πρωτεύουσα το Γεκατερίνεμπουργκ, την τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Ρωσίας. Μάλιστα το 1977 διορίστηκε πρώτος γραμματέας της κομματικής επιτροπής στην περιφέρεια του Σβερντλόβσκ, κατόπιν συνέντευξης που του πήρε ο ίδιος ο Γενικός Γραμματέας της Σοβιετικής Ένωσης, ο Λεωνίδ Μπρέζνιεφ. Έτσι ο Γέλτσιν υπήρξε ένας από τους νεότερους ηλικιακά επαρχιακούς πρώτους γραμματείς στην Σοβιετική Ένωση. Ο Γέλτσιν είχε στα χέρια του πολύ μεγάλη εξουσία. Από τη νιώτη του όμως είχε διαπιστώσει ότι το όλο οικοδόμημα της Σοβιετικής Ένωσης κινδύνευε με κατάρρευση εάν δεν υπήρχε κοινωνική συνοχή. Έτσι λοιπόν προσπάθησε να βελτιώσει την καθημερινότητα των κατοίκων της περιφέρειάς του. Υπό την ηγεσία του ξεκίνησαν διάφορα έργα υποδομής στο Σβερντλόβ και ανακαίνησης στα ρημαγμένα κτίρια πολιτισμού. Επιπλέον ο Γέλτσιν ήταν αυτός που επέβλεψε την κατεδάφιση της οικίας Ιπάτιεφ, ο τόπος όπου η τσαρική οικογένεια σφαγιάστηκε από τους Μπολσεβίκους το 1918. Ο λόγος που η κεντρική διοίκηση της Μόσχας διέταξε το γκρέμισμα της οικίας Ιπάτιεφ ήταν ότι ο τόπος αυτός σταδιακά μετατρεπόταν σε σημείο αναφοράς διαφόρων αντικομμουνιστικών κύκλων. Το 1978 ο Γέλτσιν απέκτησε και τον στρατιωτικό βαθμό του συνταγματάρχη, ενώ εκλέχθηκε και μέλος του ανώτατου Σοβιέτ, δίχως όμως να έχει πολιτικό αντίπαλο στη συγκεκριμένη εκλογική διαδικασία. 3 χρόνια αργότερα, το 1981, διορίστηκε μέλος στην Κεντρική Επιτροπή του Κομμουνιστικού Κόμματος. Στις δημόσιες ομιλίες του, ο Γέλτσιν ακολουθούσε κατά γράμμα τις επιταγές του καθεστώτος και συμμεριζόταν την προσωπολατρία που περιέβαλε τον Μπρέζνιεφ. Όμως η εμπειρία του από την ανάμειξή του με τα κοινά και το διάβασμα σύγχρονων του αντικομμουνιστικών διανοουμένων, όπως του Αλεξάνδρου Σολζενίτσιν, τον κατέστησε περισσότερο ρεαλιστή. Ο Γέλτσιν έβλεπε ότι το κομμουνιστικό καθεστώς ήταν σε φάση αποσύνθεσης και ως ο Ρώσος ήταν αντίθετος με τη μείωση της εξουσίας που είχε η κυβέρνηση της Ρωσίας στη Σοβιετική Ένωση. Μάλιστα στις αρχές της δεκαετίας του 1980 ο Γέλτσιν μαζί με τον φίλο του Γιούρι Πετρόφ,
ο οποίος ήταν ο διάδοχός του στην περιφέρεια του Σβερντλόβσκ, εκπώνησε ένα σχέδιο για τη μεταρρύθμιση της Σοβιετικής Ένωσης που θα περιλάμβανε την ενίσχυση της ρωσικής κυβέρνησης. Όμως το σχέδιο αυτό του Γέλτσιν ποτέ δεν παρουσιάστηκε δημόσια. Ο Γέλτσιν είχε αρχίσει να γίνεται ιδιαίτερα δημοφιλής στους Ρώσους και ταυτόχρονα δυσάρεστος στην Σοβιετική ηγεσία. Οι λόγοι που τον κατέστησαν λαοφιλή ήταν η τακτική του επαφή με τον απλό λαό και η ειλικρίνειά του στον δημόσιο λόγο. Μία από τις πρακτικές του ήταν να επισκέπτεται δίχως κομματικές φιέστες στα μέσα μαζικής μεταφοράς, τα εργοστάσια, τα καταστήματα και άλλα, έτσι ώστε να διαπιστώνει τα πραγματικά προβλήματα της καθημερινότητας του απλού λαού και να συζητά μαζί του πιθανές λύσεις. Επίσης, σε διάφορες ανοιχτές ομιλίες του ή ακόμη και σε τηλεοπτικές εκπομπές δεν ωρεοποιούσε το σοβιετικό καθεστώς, ούτε απέφευγε να απαντήσει σε δυσάρεστες ερωτήσεις. Αυτή η εξατομικευμένη προσέγγιση στην αλληλεπίδραση με το κοινό προκάλεσε την αποδοκιμασία ορισμένων στελεχών του Κομμουνιστικού Κόμματος, αλλά όχι της Κεντρικής Επιτροπής. Το 1982 ο Γενικός Γραμματέας της Σοβιετικής Ένωσης, Μπρέσνιεφ, πέθανε. Ακολούθησαν 2,5 περίπου χρόνια επιτεινόμενες παρακμής της Σοβιετικής Ένωσης, με την ανάδειξη στη θέση του Γενικού Γραμματέα δύο στελεχών του κόμματος κατώτερων των περιστάσεων, του Αντρόποφ και του Τσερνέγκο. Και οι δύο τους ήταν ηλικιωμένοι με σοβαρά προβλήματα υγείας, οι οποίοι απεβίωσαν επί το έργο, δίχως να έχουν τη δυνατότητα να ανατρέψουν το προδικασμένο τέλος της Σοβιετικής Ένωσης. Η διαφθορά, η εγκληματικότητα, η φτώχεια και η καταπίεση ήταν τα πιο χαρακτηριστικά στοιχεία που ταλάνιζαν τη Σοβιετική Ένωση, δίχως οι διάδοχοι του Μπρέσνιεφ να μπορούν να τα αποδυναμώσουν. Το 1985 ο Γέλτσιν συμμετείχε στην Ολομέλεια της Κεντρικής Επιτροπής, η οποία διόρισε τον Μιχαήλ Γκορμπατζόφ νέο Γενικό Γραμματέα του Κομμουνιστικού Κόμματος της Σοβιετικής Ένωσης και ως εκ τούτου de facto ηγέτη της Σοβιετικής Ένωσης. Ο Γκορμπατζόφ θεωρούσε ως μοναδική λύση για την επιβίωση της Σοβιετικής Ένωσης τις μεταρρυθμίσεις σε όλους τους τομείς. Αυτό το πρόγραμμα μεταρρυθμίσεων έμεινε στην ιστορία ως περεστρόικα. Γι' αυτό τον λόγο κάλεσε ο Γκορμπατζόφ τον Γέλτσιν στη Μόσχα. Ο Γέλτσιν ήταν επιφυλακτικός με τον Γκορμπατζόφ, θεωρώντας τον συγκεντρωτικό και μετριοπαθή, αλλά δεσμεύτηκε να συμμαχίσει μαζί του προς την κατεύθυνση των μεταρρυθμίσεων. Αρχικά ο Γκορμπατζόφ διόρισε τον Γέλτσιν επικεφαλής του τμήματος κατασκευών της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματος. Ουσιαστικά πρόκειται για υποβιβασμό του Γέλτσιν, αλλά μάλλον ο Γκορμπατζόφ ήθελε να δοκιμάσει την αξιοπιστία του Γέλτσιν. Έτσι σύντομα τον προβίβασε σε γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής για τις κατασκευές και τις κεφαλαιουχικές επενδύσεις, μια θέση εντός της ισχυρής γραμματείας της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματος και εν συνεχεία πρώτο γραμματέα της Μόσχας, που ουσιαστικά ο Γέλτσιν θα ήταν ο υπεύθυνος για τη διαχείριση της Σοβιετικής πρωτεύουσας. Από τις πρώτες ενέργειες του Γέλτσιν στο νέο του πόστο ήταν να απομακρύνει όλους τους παλαιούς αξιωματούχους από τη Σοβιετική διοίκηση της Μόσχας, αντικαθιστώντας τους με νέα στην ηλικία και στην νοοτροπία στελέχη. Το 1987 ο Γέλτσιν επέτρεψε την πραγματοποίηση δύο διαδηλώσεων στη Μόσχα, πράγμα ανήκουστο για την ιστορία της Σοβιετικής Ένωσης. Το γεγονός αυτό προκάλεσε το μένος των σκληροπυρηνικών κομμουνιστών, με αποτέλεσμα ο Γέλτσιν να παραιτηθεί από το αξίωμά του. Η οικειοθελής παραίτηση του Γέλτσιν ήταν μία ακόμη πρωτοφανής ενέργεια, αφού ποτέ άλλοτε κάποιο μέλος του πολιτικού γραφείου του κόμματος δεν είχε πράξει κάτι αντίστοιχο στη σοβιετική ιστορία. Η παραίτηση του Γέλτσιν συνοδευόταν και από μια επιστολή προς τον Γκορμπατζόφ, με την οποία τον κατηγορούσε για πολύ αργούς ρυθμούς μεταρρυθμίσεων. Μάλιστα, κατά την ομιλία του στην Κεντρική Επιτροπή, ο Γέλτσιν υπήρξε λαύρος εναντίον των συντηρητικών στελεχών και εναντίον του Γκορμπατζόφ, κατηγορώντας τον για δουλοπρέπεια.
Κάτι τέτοιο είχε να συμβεί στην Ολομέλεια της Κεντρικής Επιτροπής της Σοβιετικής Ένωσης από τη δεκαετία του 1920, όταν κάτι αντίστοιχο είχε πράξει ο Λέον Τρότσκι με την γνωστή κατάληξη: δίωξη, εξορία και δολοφονία του. Η συνεδρίαση της Κεντρικής Επιτροπής έγινε και κλεισμένων των θυρών, οπότε επισήμως δεν δημοσιοποιήθηκε τίποτα από τα παραπάνω. Όμως υπήρξε διαρροή πληροφοριών, οι οποίες σύντομα παίχτησαν τη μορφή χιονοστιβάδας. Αυτή ήταν και η αρχή της ανόδου του Γέλτσιν, ο οποίος απέκτησε τον χαρακτηρισμό του επαναστάτη και της αντικαθεστωτικής προσωπικότητας. Η κομμουνιστική ηγεσία θεωρούσε αδιανόητη την παραίτηση ενός τελέχους της. Οι κομμουνιστές αξιωματούχοι απολύονταν, φυλακίζονταν ή και εκτελούνταν, αλλά ποτέ δεν παραιτούνταν. Το Νοέμβριο του 1987 λοιπόν ο Γέλτσιν αποπειράθηκε να αυτοκτονήσει, καταφέροντας πολλαπλά πλήγματα με αιχμηρό αντικείμενο στο στήθος του. Σε κακή κατάσταση μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, από όπου ο Γκορμπατζόφ απέτησε να προσέλθει στην Κεντρική Επιτροπή και να του ανακοινωθεί η απόλυσή του. Όπως ήταν αναμενόμενο, ο βαριά τραυματισμένος Γέλτσιν δεν μετέβη στην Κεντρική Επιτροπή, αλλά εκείνη με τελετουργικό τρόπο ανακοίνωσε στους πιστούς της την απόλυση του Γέλτσιν. Όλη αυτή η τελετουργία θύμιζε τις σταλινικές δίκες παροδίες, επιβεβαιώνοντας η Κεντρική Επιτροπή άθελά της τις αναχρονιστικές της ιδεολειψίες. Ο Γέλτσιν ποτέ δεν συγχώρεσε τον Γκορμπατζόφ για αυτήν την ανήθικη και απάνθρωπη μεταχείριση, όπως ο ίδιος είχε πει. Μετά από την απόλυσή του από πρώτος γενικός γραμματέας της Μόσχας, ο Γέλτσιν άρχισε να καθαιρείται από τα υπόλοιπα αξιώματά του. Πλέον ο ταπεινωμένος Γέλτσιν άρχισε να σχεδιάζει την εκδίκησή του. Η ευκαιρία του δόθηκε όταν ο Γκορμπατζόφ ίδρυσε το Κογκρέσο των Λαϊκών Αντιπροσώπων. Εκεί ο Γέλτσιν κατάφερε να εκλεχθεί με ποσοστό 92% και άρχισε να ασκεί έντονη κριτική στον Γκορμπατζόφ, τονίζοντας τον αργό ρυθμό των μεταρρυθμίσεων. Η κριτική του Γέλτσιν προς την πολιτική γραμματεία και του Γκορμπατζόφ οδήγησε σε μια εκστρατεία δυσφήμισης εναντίον του. Ως αφορμή στάθηκε η αμήχανη συμπεριφορά του σε μια ομιλία του στη Νέα Υόρκη τον Σεπτέμβριο του 1989. Ο σοβιετικός τύπος τον περιέγραφε ως μεθυσμένο, μία αναφορά που επιβεβαιώθηκε και από τα τηλεοπτικά στιγμιότυπα. Σε μία άλλη περίπτωση ο Γέλτσιν είχε πέσει από μία γέφυρα. Πολλοί ισχυρίστηκαν ότι ήταν μεθυσμένος, ενώ ο ίδιος ο Γέλτσιν ισχυρίστηκε ότι οι αντίπαλοι, γιατί οι πολιτικοί του αντίπαλοι, τον έσπρωξαν και τον έριξαν κάτω από τη γέφυρα αυτή. Όλος αυτός ο αγώνας δυσφήμισης εναντίον του Γέλτσιν κάθε άλλο παρά κακό του έκανε. Η δημοτικότητά του ολοένα και αυξανόταν. Ο καταπιεσμένος ρωσικός λαός δεν νοιαζόταν για το εάν ο επιθυμητός ηγέτης του ήταν αλκοολικός ή όχι. Του αρκούσε που ήταν αντικαθεστωτικός. Το καλοκαίρι του 1989, ο Γέλτσιν ανακοίνωσε τον σχηματισμό της ριζοσπαστικής φιλομεταρρυθμιστικής παράταξης, καθώς και μία σειρά αντικαθεστωτικών πολιτικών οργανισμών. Τον επόμενο Σεπτέμβριο, κατά τη διάρκεια της περιοδείας του στις Ηνωμένες Πολιτείες, ο Γέλτσιν επισκέφθηκε ένα μεσαίου μεγέθους παντοπολείο, τα γνωστά Ράνταλς, στο Τέξας. Κατά την πτήση του από το Τέξας στο Μαϊάμι, ο Γέλτσιν είχε σχεδόν όλη την ώρα το κεφάλι του μέσα στα χέρια του. Όταν τελικά σήκωσε το κεφάλι του, είπε: «Τι έχουν κάνει στους φτωχούς μας ανθρώπους?» Ο Γέλτσιν είχε μείνει έκπληκτος και εκστασιασμένος από την πληθώρα των αγαθών που υπήρχαν μέσα σε αυτό του μεσαίου μεγέθους παντοπολείο, ένα σούπερ μάρκετ ουσιαστικά ήταν, και προφανώς έκανε τη σύγκριση με τον τρόπο ζωής των συμπατριωτών του που ήταν τόσο μίζερος. «Νομίζω ότι έχουμε διαπράξει έγκλημα εναντίον του λαού μας, κάνοντας το βιωτικό του επίπεδο τόσο ασύγκριτα χαμηλότερο από αυτό των Αμερικανών», κατέληξε ο Γέλτσιν.
Τον Μάρτιο του 1990 ο Γέλτσιν εξελέξει τον Κογκρέσο των Λαϊκών Αντιπροσώπων της Ρωσίας, εκπροσωπώντας την περιφέρεια του Σβερντλόβσκ με ποσοστό 72%. Λίγους μήνες αργότερα εξελέγει πρόεδρος του Ανώτατου Σοβιέτ της Ρωσικής Σοβιετικής Ομοσπονδιακής Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας, παρά τις πρωτοπρές του Γκορμπατζόφ προς τους βουλευτές να μην ψηφίσουν τον Γέλτσιν. Ουσιαστικά η διαμάχη μεταξύ του Γκορμπατζόφ και του Γέλτσιν δεν είχε ιδεολογικό υπόβαθρο. Ο Γκορμπατζόφ προσπαθούσε να διατηρήσει την εξουσία των Σοβιέτ επί όλων των κυβερνήσεων των λαϊκών δημοκρατιών, ενώ ο Γέλτσιν προσπαθούσε να αναδείξει τη ρωσική κυβέρνηση ηγέτιδα δύναμη των Σοβιέτ. Αυτό επιβεβαιώθηκε στο συνέδριο των Λαϊκών Αντιπροσώπων της Ρωσίας με τη διακήρυξη κυριαρχίας της 12ης Ιουνίου του 1990. Ένα χρόνο αργότερα, τον Ιούνιο του 1991, πραγματοποιήθηκαν προεδρικές εκλογές στη Ρωσία και ο Γέλτσιν κέρδισε με ποσοστό 57%, νικώντας τον εκλεκτό του Γκορμπατζόφ, Νικολάι Ρίσκοφ, ο οποίος έλαβε μόνο το 16%. Λίγες εβδομάδες αργότερα, στις 18 Αυγούστου του 1991, σημειώθηκε πραξικόπημα κατά του Γκορμπατζόφ από κυβερνητικά στελέχη που ήταν αντίθετα με τις μεταρρυθμίσεις, ουσιαστικά από σκληροπυρηνικούς Σοβιετικούς. Ο Γκορμπατζόφ κρατήθηκε στην Κριμαία, ενώ ο Γέλτσιν κατέφυγε στον αποκαλούμενο Λευκό Οίκο της Ρωσίας, την έδρα του Ανώτατου Ρωσικού Σοβιέτ στη Μόσχα. Εκεί, ψηφώντας το πραξικόπημα, εκφώνησε μια ξέχαστη ομιλία από την κορυφή του πηγίσκου ενός άρματος μάχης, στο οποίο είχε σκαρφαλώσει. Αν και ο ρωσικός Λευκός Οίκος είχε περικυκλωθεί από στρατεύματα, οι στρατιώτες αυτομόλυσαν και ενσωματώθηκαν με τους υποστηρικτές του Γέλτσιν. Έτσι λοιπόν στις 21 Αυγούστου του 1991 οι περισσότεροι από τους ηγέτες του πραξικοπήματος είχαν εγκαταλείψει τη Μόσχα. Ο Γκορμπατζόφ απελευθερώθηκε και επέστρεψε στη Μόσχα, αλλά πολιτικά είχε καταστραφεί. Ο Γέλτσιν πλέον είχε καταστεί το νέο παγκόσμιο ίνδαλμα εναντίον της καταπίεσης και της αυταρχικότητας. Εκμεταλλευόμενος λοιπόν την περίσταση, ο Γέλτσιν άρχισε να αναλαμβάνει ό,τι είχε απομείνει από την Σοβιετική κυβέρνηση. Στις 6 Νοεμβρίου του 1991 ο Γέλτσιν εξέδωσε διάταγμα που απαγόρευε όλες τις δραστηριότητες του Κομμουνιστικού Κόμματος επί ρωσικού εδάφους. Στις αρχές Δεκεμβρίου η Ουκρανία ψήφισε υπέρ της ανεξαρτησίας της από την Σοβιετική Ένωση. Μία εβδομάδα αργότερα ο Γέλτσιν συναντήθηκε με τον Ουκρανό πρόεδρο και τον ηγέτη της Λευκορωσίας, συμφωνώντας ότι η Σοβιετική Ένωση δεν υφίστατο πλέον. Στη θέση της θα δημιουργούνταν μια κοινοπολιτεία ανεξάρτητων κρατών. Στις 17 Δεκεμβρίου του 1991 ο Γκορμπατζόφ απλά αποδέχτηκε το τετελεσμένο γεγονός και συμφώνησε να διαλύσει τη Σοβιετική Ένωση. Τελικά στις 24 Δεκεμβρίου ο Γκορμπατζόφ παραιτήθηκε και παρέδωσε την εξουσία του στον Γέλτσιν. Επισήμως, 2 ημέρες αργότερα, η Άνω Βουλή του Ανώτατου Σοβιέτ ψήφισε την κατάργηση της Σοβιετικής Ένωσης, τερματίζοντας έτσι το παλαιότερο, μεγαλύτερο και ισχυρότερο κομμουνιστικό κράτος στον κόσμο. Ωστόσο, οι οικονομικές σχέσεις μεταξύ των πρώην Σοβιετικών Δημοκρατιών δεν ήταν οι καλύτερες. Αρχικά ο Γέλτσιν προώθησε τη διατήρηση των εθνικών συνόρων σύμφωνα με τα προϋπάρχοντα σοβιετικά κρατικά σύνορα. Αυτή η ενέργεια όμως επέφερε την εγκατάλειψη εκατομμυρίων Ρώσων εκτών συνόρων σε περιοχές μάλιστα που το ρωσικό στοιχείο είχε τη φυλετική πλειοψηφία, όπως στο βόρειο Καζακστάν, στην ανατολική Ουκρανία και σε περιοχές της Εσθονίας και της Λετονίας. Λίγες ημέρες μετά από τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, ο Γέλτσιν αποφάσισε να ξεκινήσει ένα πρόγραμμα ριζικών οικονομικών μεταρρυθμίσεων. Στόχος του ήταν η πλήρης διάλυση του σοσιαλισμού και η πλήρης εφαρμογή του καπιταλισμού, μετατρέποντας τη μεγαλύτερη κρατική οικονομία στον κόσμο σε οικονομία ελεύθερης αγοράς. Την 1η Ιανουαρίου του 1992 ο Γέλτσιν υπέγραψε συμφωνίες με τον πρόεδρο των ΗΠΑ George Bush τον πρεσβύτερο, κηρύσσοντας επίσημα το τέλος του ψυχρού πολέμου μετά από σχεδόν 47 χρόνια.
Τους επόμενους μήνες ο Γέλτσιν, θέλοντας να θέσει επί νέων βάσεων τις σχέσεις της Ρωσίας με τις υπόλοιπες πρώην λαϊκές δημοκρατίες, άρχισε να ζητά επισήμως και δημοσίως συγγνώμη για τα εγκλήματα που είχε διαπράξει το σοβιετικό καθεστώς σε βάρος αυτών των λαών. Μεταξύ αυτών ήταν και η στρατιωτική επέμβαση στην Τσεχοσλοβακία και την Ουγγαρία. Επιπλέον ο Γέλτσιν υπέγραψε συνθήκες φιλίας με την Πολωνία και την Βουλγαρία, θέλοντας να δείξει το νέο δημοκρατικό πρόσωπο της Ρωσίας. Στην οικονομία ο Γέλτσιν διέταξε την απελευθέρωση του εμπορίου και των τιμών, ενώ ταυτόχρονα ακολούθησε ένα αυστηρό πρόγραμμα λιτότητας για τον έλεγχο του πληθωρισμού. Στο πλαίσιο του προγράμματος σταθεροποίησης του Γέλτσιν, τα επιτόκια αυξήθηκαν σε εξαιρετικά υψηλά επίπεδα για να περιοριστεί η ανεξέλεκτη πιστωτική πολιτική. Για να εξισορροπήσει τις κρατικές δαπάνες με τα έσοδα, αύξησε σημαντικά τους φόρους, μείωσε δραστικά τις κρατικές επιδοτήσεις προς τη βιομηχανία και τις κατασκευές και προέβησε περικοπές στις δαπάνες κοινωνικής πρόνοιας. Ωστόσο, οι τιμές εκτοξεύθηκαν σε όλη τη Ρωσία και μια βαθιά πιστωτική κρίση έκλεισε πολλές βιομηχανίες. Οι μεταρρυθμίσεις κατέστρεψαν το βιωτικό επίπεδο μεγάλου μέρους του λαού, ιδίως των ομάδων που ζούσαν από τις κρατικές επιδοτήσεις της σοβιετικής εποχής. Τη δεκαετία του 1990 το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της Ρωσίας μειώθηκε κατά 50%. Τεράστιοι τομείς της οικονομίας εξαφανίστηκαν, η ανισότητα και η ανεργία αυξήθηκαν δραματικά, ενώ τα εισοδήματα μειώθηκαν. Ορισμένοι οικονομολόγοι υποστηρίζουν ότι η δεκαετία του 1990 στη Ρωσία υπέστη μία οικονομική ύφεση πιο σοβαρή από ό,τι είχαν υποστεί οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Γερμανία κατά το μεγάλο κράχ του 1929. Τότε πολλοί Ρώσοι και δυτικοί οικονομολόγοι κατηγόρησαν ευθέως το οικονομικό πρόγραμμα του Γέλτσιν για την καταστροφική οικονομική απόδοση της χώρας τη δεκαετία του 1990. Έτσι, πολλοί πολιτικοί άρχισαν σταδιακά να εγκαταλείπουν τον Γέλτσιν. Μάλιστα, το Φεβρουάριο του 1992, ο αντιπρόεδρος της Ρωσίας, Αλεξάνδρ Ρούτσκοϊ, κατήγγειλε το πρόγραμμα του Γέλτσιν ως οικονομική γενοκτονία. Όσον αφορά τον εκδημοκρατισμό της χώρας και την ανασυγκρότηση των φορέων από τα κάτω προς τα άνω, μάλλον ούτε αυτό είχε επιτευχθεί. Όλες οι εξουσίες απέρεαν και κατέληγαν στον Γέλτσιν. Ίσως η μοναδική μεγάλη αλλαγή ήταν η ελευθερία του τύπου. Η πραγματικότητα είναι ότι όλο το 1992 ο Γέλτσιν πάλευε με το ανώτατο Σοβιέτ της Ρωσίας και το Κογκρέσο των Λαϊκών Αντιπροσώπων για τον έλεγχο της κυβέρνησης, της κυβερνητικής πολιτικής, των κυβερνητικών τραπεζών και της εθνικής περιουσίας. Όλα τα παραπάνω πολιτιακά όργανα ήταν εναντίον του Γέλτσιν, θέτοντας συνεχώς εμπόδια στη διακυβέρνηση της χώρας. Ο Γέλτσιν πάλευε να καθιερώσει μέσω δημοψηφίσματος ένα νέο δημοκρατικό σύνταγμα, αλλά συνεχώς το κοινοβούλιο τροποποιούσε το υπάρχον σύνταγμα, αλλάζοντας με αυτόν τον τρόπο τις ισορροπίες μεταξύ της νομοθετικής και της εκτελεστικής εξουσίας. Τελικά, επειδή δεν υπήρχε περίπτωση συνεννόησης μεταξύ όλων των πλευρών, το Μάρτιο του 1993 ο Γέλτσιν ανακοίνωσε σε τηλεοπτικό διάγγελμα προς το έθνος ότι επρόκειτο να αναλάβει ορισμένες ειδικές εξουσίες για να εφαρμόσει το πρόγραμμα των μεταρρυθμίσεών του. Τότε το Συνέδριο των Λαϊκών Αντιπροσώπων της Ρωσίας επιχείρησε να απομακρύνει τον Γέλτσιν από την Προεδρία μέσω της παραπομπής του σε δίκη. Όμως οι αντίπαλοι του Γέλτσιν δεν συγκέντρωσαν τις απαιτούμενες ψήφους υπέρ της παραπομπής του Γέλτσιν. Το καλοκαίρι του 1993 η Ρωσία εκλήθε σε μία φάση διπλής εξουσίας. Ο Γέλτσιν εξέδιδε διατάγματα σαν να μην υπήρχε ανώτατο Σοβιέτ και το ανώτατο Σοβιέτ ανέστηλε τα διατάγματα σαν να μην υπήρχε πρόεδρος. Την 21η Σεπτεμβρίου του 1993, παραβιάζοντας το Σύνταγμα, ο Γέλτσιν ανακοίνωσε πάλι με τηλεοπτικό διάγγελμα την απόφασή του να διαλύσει το ανώτατο Σοβιέτ και το Κογκρέσο των Λαϊκών Αντιπροσώπων με διάταγμα.
Στην ομιλία του αυτή δήλωσε την πρόθεσή του να κυβερνήσει με διατάγματα μέχρι την εκλογή του νέου κοινοβουλίου και τη διενέργεια ενός δημοψηφίσματος για ένα νέο σύνταγμα. Αυτή η ομιλία του Γέλτσιν προκάλεσε νέα κρίση. Το ανώτατο Σοβιέτ κήρυξε την απομάκρυνση του Γέλτσιν από την Προεδρία για παραβίαση του συντάγματος και αντιπρόεδρος Αλεξάνδρ Ρούτσκοϊ ορκίστηκε υπηρεσιακός πρόεδρος. Επί 3 μερόνυχτα συνεχείς διαδηλώσεις άρρωναν τη χώρα. Οι διαδηλωτές διαμαρτύρονταν για τις άθλιες συνθήκες διαβίωσης τους, την αχαλήνωτη διαφθορά, την έκρηξη της εγκληματικότητας, την κατάρρευση του συστήματος υγείας, την έλλειψη βασικών αγαθών και την εν γέννη μείωση του προσδόκιμου ζωής του ρωσικού λαού. Στις αρχές του Οκτωβρίου ο Γέλτσιν, έχοντας την υποστήριξη των ενόπλων δυνάμεων σε μια μαζική επίδειξη δύναμης, κάλεσε τα τάγκς να βομβαρδίσουν τον ρωσικό Λευκό Οίκο, το κτίριο του Κοινοβουλίου δηλαδή, εκεί που ο ίδιος πριν από 2 χρόνια είχε πετύχει την εκδίωξη των πραξικοπηματιών. Η παραπάνω επίθεση επέφερε το θάνατο 187 ανθρώπων και τραυμάτισε άλλους περίπου 500. Τελικά το ανώτατο Σοβιέτ διαλύθηκε και το Δεκέμβριο διεξήχθησαν εκλογές για τη σύσταση νέου κοινοβουλίου της Δούμας, καθώς διενεργήθηκε την ίδια ημέρα και δημοψήφισμα για το νέο σύνταγμα. Το αποτέλεσμα αυτών των ταυτόχρονων δημοκρατικών διαδικασιών ήταν αντιφατικό. Στις βουλευτικές εκλογές ο Γέλτσιν καταβαραθρώθηκε, αφού οι ψήφοι μοιράστηκαν κυρίως μεταξύ του Κομμουνιστικού Κόμματος και των υπερεθνικιστών. Αντιθέτως, στο δημοψήφισμα, το νέο σύνταγμα υπερψηφίστηκε, σύμφωνα με το οποίο καθιερώνονταν μια προεδρική δημοκρατία με υπερευξημένες εξουσίες του Προέδρου, δίνοντας στον Γέλτσιν το δικαίωμα να διορίζει μέλη της κυβέρνησης, να απολύει τον Πρωθυπουργό και σε ορισμένες περιπτώσεις να διαλύει ακόμη και τη Δούμα. Σχετικά με την εξωτερική πολιτική του Γέλτσιν και ιδίως για την Βορειοατλαντική Συμμαχία, αυτός προφητικά είχε συμβουλεύσει τη Δύση να μην απομονώσει τη Ρωσία, αλλά να την αγκαλιάσει, όπως ακριβώς συνέβη και με τις υπόλοιπες πρώην λαϊκές δημοκρατίες. Η διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης και η τυπική λήξη του ψυχρού πολέμου επέφεραν υπαρξιακό πρόβλημα στο ΝΑΤΟ. Η επανένωση της Γερμανίας, η κατάργηση της τελικής πράξης του Λεσίνκη του 1975 και η όθηση του νατοϊκού προγράμματος για τη σύμπραξη και την ειρήνη ήταν αρκετές ενδείξεις για την προσπάθεια διεύρυνσης του ΝΑΤΟ, θέτοντας όμως εκτός τη Ρωσία. Αμέσως λοιπόν μετά από τα συνταρακτικά γεγονότα της κατάρρευσης του υπαρκτού σοσιαλισμού, το ΝΑΤΟ άρχισε να πλησιάζει τις πρώην Σοβιετικές λαϊκές δημοκρατίες για να τις εντάξει στη συμμαχία. Το 1993 λοιπόν είχε έρθει η σειρά της Πολωνίας, αλλά την τελευταία στιγμή και με ρωσικό δάκτυλο δεν επιτεύχθηκε η ένταξη της Πολωνίας στο ΝΑΤΟ. Μάλιστα ο ηγέτης της χώρας Λεχ Βαλέσα δεν δίστασε να κατηγορήσει τον Ρώσο Υπουργό Εξωτερικών Αντρέι Κοζίρεφ ως σαμποτέρ των πολωνικών φιλοδοξιών και υπεύθυνο για την εναντίον του προπαγάνδα που το χαρακτήριζε σαν υποταγμένο πρόεδρο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Για την ιστορία η Πολωνία έγινε μέλος του ΝΑΤΟ το 1999. Σε μία επιστολή του Γέλτσιν προς τον Αμερικανό πρόεδρο Μπιλ Κλίντον με ημερομηνία 15 Σεπτεμβρίου του 1991, ο Ρώσος πρόεδρος τάχθηκε στεναρά υπέρ ενός πανευρωπαϊκού συστήματος ασφαλείας που θα αντικαθιστούσε το ΝΑΤΟ. Στην επιστολή του αυτή, ο Γέλτσιν προειδοποίησε ότι ακόμα και οι πιο φιλοδυτικοί Ρώσοι αντιλαμβάνονταν τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ ως ένα νέο είδος απομόνωσης της Ρωσίας, μια προσπάθεια που ήταν διαμετρικά αντίθετη με την φυσική είσοδο της Ρωσίας στον ευρωατλαντικό χώρο. Άραγε πόσα δεινά που μέχρι αυτή τη στιγμή βιώνει ο πλανήτης θα είχαν αποφευχθεί εάν είχε εισακουστεί η πρόταση του Γέλτσιν από το 1993.
Το Δεκέμβριο του 1994 υπογράφηκε το Μνημόνιο της Βουδαπέστης για τις εγγυήσεις ασφαλείας με πρωτεργάτη τον Γέλτσιν και τον Κλίντον. Αυτές οι εγγυήσεις ασφαλείας έχουν έρθει ξανά στην επικαιρότητα με το διπλωματικό μαραθώνιο που διενεργείται αυτές τις μέρες για την λήξη του Ρωσο-Ουκρανικού πολέμου. Το ζητούμενο λοιπόν εκείνης της χρονικής περίοδου ήταν οι περιφερειακές δυνάμεις που είχαν συσταθεί μετά από την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης και που διέθεταν πυρηνικό οπλοστάσιο να παραδώσουν τον πυρηνικό εξοπλισμό τους στη Ρωσία. Με αυτόν τον τρόπο η Ρωσία και οι Ηνωμένες Πολιτείες, αφού πλέον βρίσκονταν σε συνεννόηση, θα μπορούσαν να αποτρέψουν έναν πυρηνικό όλεθρο, οπότε και το ΝΑΤΟ θα μπορούσε να πάψει να λειτουργεί στρατιωτικά και να μετατραπεί σε ένα καθαρό πολυεθνικό πολιτικό όργανο. Οι χώρες που παρέδωσαν τα πυρηνικά τους όπλα στη Ρωσία ήταν η Ουκρανία, το Καζακστάν και η Λευκορωσία. Το αντάλλαγμα προς αυτές τις χώρες ήταν η Ρωσία, οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ηνωμένο Βασίλειο να μην απειλήσουν, να μην χρησιμοποιήσουν στρατιωτική βία ή και οικονομικό εξαναγκασμό προς αυτές τις χώρες και να σεβαστούν την εδαφική τους επικράτεια εκτός από την περίπτωση αυτοάμυνας. Μάλιστα, οι παραπάνω όρια του Μνημονίου της Βουδαπέστης πέρασαν και στο Σύνταγμα της Ρωσίας, δεσμεύοντάς την να το στηρίσει. Ωστόσο, 20 χρόνια αργότερα, το 2014, και κατά τη διάρκεια της δεύτερης θητείας του Βλάντιμιρ Πούτιν στην Προεδρία της Ρωσίας, οι όροι του Μνημονίου της Βουδαπέστης αφαιρέθηκαν από το Ρωσικό Σύνταγμα και η Ρωσία προσάρτησε βία την Κριμαία, ενώ το 2022 εισέβαλε στην Ουκρανία, προκαλώντας έναν πόλεμο ο οποίος είναι ακόμα σε εξέλιξη. Στο πλαίσιο των προσπαθειών του Γέλτσιν να προσεγγίσει τη Δύση, ο Ρώσος πρόεδρος προέβη σε μια σειρά παραδοχής διαφόρων εγκλημάτων που είχαν διαπραχθεί την περίοδο της Σοβιετικής Ένωσης και στην παροχή πληροφοριών που θα μπορούσαν να διαφωτίσουν τους ενδιαφερόμενους για αυτά. Μεταξύ άλλων λοιπόν ο Γέλτσιν αποδέχθηκε ότι οι Σοβιετικοί είχαν καταρρύψει την κορεατική πτήση 007 το 1983, μέσα στην οποία επέβαινε και ένας Αμερικανός γερουσιαστής από την Τζόρτζια. Παρομοίως ο Γέλτσιν παραδέχθηκε πως οι Σοβιετικοί ευθύνονταν για τον μαζικό θάνατο αγνώστου αριθμού θυμάτων στο Σβεντρλόφσκ το 1979 κατόπιν διαρροής άνθρακα από ατύχημα σε στρατιωτική εγκατάσταση και στο πλαίσιο παραγωγής βιολογικών όπλων. Παρά το φιλορινικό πρόσωπο του Γέλτσιν που ήθελε να δείξει στη Δύση, το Δεκέμβριο του 1994 ο Γέλτσιν διέταξε τη στρατιωτική εισβολή στην Τσετσενία σε μια προσπάθεια η Μόσχα να αποκαταστήσει τον έλεγχό της επί της εν λόγω δημοκρατίας. Οι Ρώσοι παρέμειναν στην Τσετσενία σχεδόν 2 χρόνια, προκαλώντας ουσιαστικά την καταστροφή της χώρας. Μετά από την απόσυρση των ρωσικών στρατευμάτων, οι Τσετσένοι απέκτησαν μεγαλύτερη αυτονομία, αλλά όχι την πλήρη ανεξαρτησία τους. Ο δυτικός κόσμος έμεινε έκπληκτος από την εξέλιξη αυτή και απογοητεύτηκε από τον Γέλτσιν. Κάποιοι έκαναν λόγο για μετατροπή ενός δημοκρατικού ήρωα σε έναν παλαιού τύπου κομμουνιστή ηγέτη, συντασσόμενος με τους μιλιταριστές και τους υπερεθνικιστές. Κάποιοι άλλοι σχολίαζαν ότι ο Γέλτσιν είχε χάσει πλέον τον έλεγχο της εξουσίας και πως χειραγωγούνταν. Εάν ίσχυε το δεύτερο σενάριο, το μεγάλο ερώτημα ήταν ποιος χειραγωγούσε τον Γέλτσιν. Μία τρίτη υπόθεση ήταν ότι ίσως να σχεδιαζόταν πραξικόπημα στη Ρωσία και σε αυτή την εκδοχή όμως ήταν άγνωστο εάν ο Γέλτσιν θα ήταν το θύμα ή ο ηγέτης αυτού του πραξικοπήματος. Μια ακόμη αρνητική απόρρεια της διακυβέρνησης του Γέλτσιν ήταν η δημιουργία της λεγόμενης τάξης των Ρώσων ολιγαρχών. Ο Γέλτσιν πίστευε ότι η γρήγορη μετάβαση της σοβιετικής οικονομίας στους κανόνες της ελεύθερης αγοράς θα μπορούσε να επιτευχθεί μόνο μέσω των ιδιωτικοποιήσεων όλων των έως τότε κρατικών βιομηχανιών και μεγάλων επιχειρήσεων.
Έως τα τέλη του 1992 λοιπόν ξεκίνησε ένα πρόγραμμα διανομής δωρεάν κουπονιών προς όλους τους Ρώσους πολίτες, καθιστώντας τους μέτοχους αυτών των βιομηχανιών. Ο κάθε ένας Ρώσος πολίτης είχε στα χέρια του ένα κουπόνι ονομαστικής αξίας 10.000 ρουβλίων για την αγορά μετοχών επιλεγμένων κρατικών επιχειρήσεων. Όμως η πλειονότητα των Ρώσων πολιτών δεν είχε χρήματα για να θρέψει τον εαυτό της ή και το παιδί της. Οπότε ένα κομμάτι χαρτί που θα της απέφερε μακροπρόθεσμα κάποιο έσοδο φαινόταν άχρηστο. Έτσι, μέσα σε λίγους μήνες, αυτά τα κουπόνια συγκεντρώθηκαν στα χέρια λίγων πλουσίων Ρώσων, οι οποίοι τα εξαγόραζαν από τους πανφτωχούς δικαιούχους εναντί δράσης αμοιβής μετρητά. Το 1995 ακολούθησε η δεύτερη φάση ιδιωτικοποιήσεων. Το μεγάλο οικονομικό πρόβλημα του Γέλτσιν ήταν η χρηματοδότηση του αυξανόμενου εξωτερικού χρέους της Ρωσίας. Συνάμα έπρεπε να κερδίσει την υποστήριξη της ρωσικής επιχειρηματικής ελίτ για την υποψηφιότητά του στις επερχόμενες προεδρικές εκλογές του 1996. Αυτή τη φορά ο Ρώσος πρόεδρος προσέφερε μετοχές από μερικές και τις πιο πολύτιμες κρατικές επιχειρήσεις της Ρωσίας με αντάλλαγμα την έκδοση ευνοϊκών τραπεζικών δανείων. Όμως οι συμφωνίες που συνάφθηκαν ήταν ουσιαστικά παραχωρήσεις πολύτιμων κρατικών περιουσιακών στοιχείων σε μια μικρή ομάδα μεγιστάνων, οι οποίοι έγιναν γνωστοί ως ολιγάρχες στα μέσα της δεκαετίας του 1990. Μέσα μαζικής ενημέρωσης, τράπεζες, τηλεπικοινωνίες, υποδομές, βαριές βιομηχανίες κτλ. Πέρασαν στα χέρια λίγων ιδιωτών σε πολύ χαμηλές τιμές. Οι πιο ισχυροί από αυτούς τους ολιγάρχες αναδείχθηκαν σε υποστηρικτές του Γέλτσιν. Πράγματι στις αρχές του 1996 ο Γέλτσιν ανακοίνωσε ότι θα επιδιώξει μια δεύτερη προεδρική θητεία στις επερχόμενες προεδρικές εκλογές του καλοκαιριού. Οι περισσότεροι πίστευαν ότι ο Γέλτσιν δεν θα συμμετέχει στις εκλογές λόγω της επισφαλούς υγείας του και της καταβαραθρωμένης δημοτικότητάς του. Το βασικό επιχείρημα του Γέλτσιν ήταν ότι μόνο αυτός ήταν ο ικανός και αξιόπιστος αντικομμουνιστής υποψήφιος και ικανός να αποτρέψει μια νέα επανάσταση και ένα νέο εμφύλιο στη χώρα. Οι δημοσκοπήσεις έδειχναν την παταγώδη αποτυχία του Γέλτσιν, οπότε οι πιο συνετοί σύμβουλοι του πρότειναν να αποσυρθεί από την προεκλογική διαδικασία. Αντιθέτως, οι πιο ακραίοι σύμβουλοι του πρότειναν να επιβάλλει μια μορφή δικτατορίας και να παραμένει στην εξουσία δίχως να διεξαχθούν οι εκλογές. Ο Γέλτσιν όμως δεν ακολούθησε καμία από τις παραπάνω προτάσεις. Ανέθεσε την προεκλογική του εκστρατεία στην κόρη του Τατιάνα και τον στενό του συνεργάτη και σύμβουλό του επί των οικονομικών, Ανατόλη Τσουμπάης. Τότε στρατολογήθηκε μία χούφτα ολιγαρχών για την υποστήριξη του Γέλτσιν, παρουσιάζοντας τον ευνοϊκά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σε αντάλλαγμα, ο Τσουμπάης επέτρεψε σε Ρώσους επιχειρηματίες με ισχυρές διασυνδέσεις να αποκτήσουν πλειοψηφικά μερίδια σε ορισμένα από τα πιο πολύτιμα κρατικά περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας. Το δίλημμα λοιπόν που τέθηκε στο σώμα των ψηφοφόρων ήταν μεταξύ του Γέλτσιν και μιας επιστροφής στον ολοκληρωτισμό υπό την απειλή ενός εμφυλίου πολέμου. Μεταξύ των υποστηρικτών του Γέλτσιν από το εξωτερικό ήταν και ο Αμερικανός πρόεδρος Μπιλ Κλίντον. Με εντολή του Λευκού Οίκου λοιπόν, Αμερικανοί σύμβουλοι στάλθηκαν στο Κρεμλίνο για να διδάξουν τις νέες εκλογικές τεχνικές. Επιπλέον, αρκετές ήταν και οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις που εξέφρασαν την υποστήριξή τους στον Γέλτσιν, όπως αυτές του Γάλλου Πρωθυπουργού Αλεν Ζιουπέ και του Γερμανού Καγκελάριου Χέλμουτ Κόλ. Τελικά ο Γέλτσιν κέρδισε στον δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών με ποσοστό σχεδόν 54% έναντι του αντιπάλου του που έλαβε σχεδόν 41%. Τον επόμενο Νοέμβριο, ο Γέλτσιν υποβλήθηκε σε επίγουσα χειρουργική επέμβαση στην καρδιά και παρέμεινε στο νοσοκομείο για αρκετούς μήνες.
Κατά τη διάρκεια της προεδρίας του, η Ρωσία έλαβε 40 δισεκατομμύρια δολάρια σε κεφάλαια από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και άλλους διεθνείς οργανισμούς δανεισμού. Ωστόσο, οι αντίπαλοι του Γέλτσιν ισχυρίζονταν ότι τα περισσότερα από αυτά τα κεφάλαια κλάπηκαν από άτομα του κύκλου του Γέλτσιν και επενδύθηκαν σε ξένες τράπεζες. Το 1998 ξέσπασε νέα χρηματοπιστωτική κρίση στη Ρωσία, προκαλώντας την κατάρρευση του ρουβλίου. Κατά τη διάρκεια του πολέμου στο Κωσυφοπεδίο το 1999, ο Γέλτσιν αντιτάχθηκε στη στρατιωτική εκστρατεία του ΝΑΤΟ κατά της Ιουγκοσλαβίας και προειδοποίησε για πιθανή ρωσική επέμβαση εάν το ΝΑΤΟ ανέπτυσε χερσαία στρατεύματα στο Κωσυφοπέδιο. Τον Αύγουστο του 1999 ο Γέλτσιν απέλυσε για τέταρτη φορά ολόκληρο το Υπουργικό του Συμβούλιο. Στη θέση του νέου Πρωθυπουργού διόρισε τον Βλάντιμιρ Πούτιν, σχετικά άγνωστο πρόσωπο εκείνη την εποχή, και ανακοίνωσε ο Γέλτσιν την επιθυμία του να τον διαδεχθεί ο Πούτιν στην εξουσία. Το 1998 ο Γενικός Εισαγγελέας της Ρωσίας ξεκίνησε μία έρευνα για δωροδοκία εναντίον μιας ελβετικής κατασκευαστικής εταιρείας, κατηγορώντας τον διευθύνοντα συμβουλό της, τον Μπεχτζέλ Παντσόλη, ότι δωροδόκησε τον Γέλτσιν και την οικογένειά του. Η εν λόγω κατασκευαστική εταιρεία ανέλαβε αποκλειστικά την ανακαίνιση και την ανακατασκευή του συνόλου σχεδόν των μνημειακών κτηρίων της Μόσχας, όπως της Όπερας, του Κοινοβουλίου, της Διόμας, του Κρεμλίνου και άλλων, δηλαδή ένα κολοσιαίο έργο. Ο Πατσόλη είχε δηλώσει σχετικώς ότι η δωροδοκία ήταν μια επιχειρηματική πρακτική πολύ συνηθισμένη στην Ρωσία και στις αρχές του Δεκεμβρίου του 1999 παραδέχθηκε ότι είχε εγγυηθεί 5 πιστωτικές κάρτες για όλα τα μέλη της οικογένειας Γέλτσιν. Στο τέλος του ίδιου μήνα, την 21η Δεκεμβρίου του 1999, ο Γέλτσιν παραιτήθηκε διορίζοντας τον Βλάντιμιρ Πούτιν ως διαδοχό του. Το πρώτο διάταγμα του Πούτιν ως προέδρου ήταν η ισόβια ασυλία από ποινικές διώξεις για τον Γέλτσιν. Ο Γέλτσιν διατήρησε χαμηλό προφίλ μετά την παραίτησή του, χωρίς σχεδόν καμία δημόσια δήλωση ή εμφάνιση. Οι λιγοστές παρεμβάσεις του αφορούσαν τον τρόπο διακυβέρνησης του διαδόχου του Πούτιν. Η πρώτη έγινε τον Δεκέμβριο του 2000, διαφωνώντας με την επαναφορά της μελωδίας του Σοβιετικού εθνικού ύμνου, αν και είχε διαφορετικούς στίχους. Ακολούθως το 2004, ο Πούτιν αποφάσισε τον απευθείας διορισμό των περιφερειαρχών διοικητών της ρωσικής επικράτειας με αφορμή τις τρομοκρατικές ενέργειες σε βάρος Ρώσων πολιτών, όπως ήταν η ομιλία των μαθητών στο σχολείο του Μπρεσλάν και τις σχεδόν ταυτόχρονες τρομοκρατικές επιθέσεις στη Μόσχα. Τότε ο Γέλτσιν μαζί με τον Γκορμπατζόφ επέκριναν δημόσια το σχέδιο του Πούτιν ως ένα βήμα μακριά από τη δημοκρατία και μια επιστροφή στον κεντρικά διοικούμενο πολιτικό μηχανισμό της Σοβιετικής εποχής. Ο Γέλτσιν πέθανε στις 23 Απριλίου του 2007 από καρδιακή ανεπάρκεια. Ήταν 76 ετών. Ήταν ο πρώτος Ρώσος αρχηγός κράτους μετά από 113 χρόνια που τάφηκε με θρησκευτική τελετή. Ο τελευταίος πριν από αυτόν ήταν ο Τσάρος Αλέξανδρος ο Τρίτος το 1894. Έκτοτε, λόγω της επικράτησης του κομμουνισμού, οι θρησκευτικές τελετές είχαν απαγορευθεί. Ο Γέλτσιν σίγουρα δεν ήταν Άγιος. Πώς θα μπορούσε άλλωστε να είναι Άγιος όταν γαλουχήθηκε σε μια κοινωνία δαιμόνων. Στο εσωτερικό της χώρας του, η αντιδημοτικότητα του Γέλτσιν παραμένει. Το 38% των Ρώσων πολιτών τον αντιπαθεί, μόλις το 14% τρέφει αισθήματα σεβασμού και αγάπης για αυτόν και το 59% θεωρεί ότι η εποχή του Γέλτσιν επέφερε περισσότερα δεινά παρά καλά στη Ρωσία.
Το επίσης βέβαιο είναι ότι ο Γέλτσιν ήταν ένας χαρισματικός ηγέτης, αφού πρωταγωνίστηκε στην ειρηνική διάλυση της μεγαλύτερης αυτοκρατορίας όλων των εποχών.